Παιδιά από το ψηλότερο συνεχίζουν εδώ το έργο τη φάρμα. Ο Ηλίας ο πρωτομάστορας. Βέβαια. Ο Παύλος ο γείτονας. Πρωταγωνιστής. Ο μεγαλομέτωχος Κωνσταντίνος Αραπατζής. Το έργο όπως βλέπετε είναι στην τελική ευθεία. Εδώ βρισκόμαστε στο, ας το πούμε, τελείωμα. Εδώ θα γίνει το έξτρα δωμάτιο. Όπως βλέπετε έχουν πέσει τα σίδερα. Εδώ τα μαστόρια μας. Όλοι οι Έλληνες, θα το τονίσω, είναι όλοι οι Έλληνες. Δεν έχουμε εδώ πέρα αλλοδαπά στοιχεία, φίλες και φίλοι. Υποστηρίζουμε την τοπική κοινότητα. Έτσι. Το χαρμάνι έχει μόλις πέσει. Γράψτε πάνω ΠΑΟΚ. ΠΑΟΚ να γράψω. Μωρό γουλιανάκι ΠΑΟΚάρα. Τέλος. 2012. Ήμασταν και εμείς εδώ. Φιλάκια πολλά. Τα παιδιά από το ψηλότερο. Λήψη νούμερο 6.